Απόλλων χτυπάει τους Αχαιούς με τα βέλη του, με τους ιούς του, ιούς με γιώτα. Μερικές φορές πραγματικά είναι συγκινητική η συνέχεια της ελληνικής γλώσσας μέσα στους αιώνες. Από την αρχή, ούτε οι γιατροί ήταν ικανοί να θεραπεύσουν, εξαιτίας της άγνοιάς τους. Και μάλιστα και οι ίδιοι πέθαιναν συχνότερα, καθώς επισκέπτονταν τους ασθενείς συχνότερα. Ούτως ή άλλως είναι συγκλονιστικό αυτό το απόσπασμα, αλλά ομολογώ ότι μετά την εμπειρία που ζήσαμε με τον COVID-19, το διαβάζω με ακριβώς άλλη ματιά. Βρίσκω εξαιρετικά ενδιαφέροντα αυτά που έχει να πει ο Θουκυδίδης για την έκκληση των ηθικών και θρησκευτικών αξιών και την ευκολία με την οποία συνθήκες πανδημίας μπορεί να οδηγήσουν σε εκτεταμένες ανομικές συμπεριφορές. Σε λίγο έφτασε και ο Θεός και εγώ σκεπάστηκα τρομαγμένος. Και ο Ασκληπιός με μεγάλη προσοχή πλησίαζε έναν τους ασθενείς και εξέταζε τα νοσήματά τους. Ώσπου ένας σκλάβος άφησε δίπλα του ένα πέτρινο γουδί, ένα γουδοχέρι και ένα μικρό κουτί. Εγώ όλα αυτά τα έβλεπα μέσα από τις τρύπες του χιτώνα μου. Και δεν ήταν λίγες ματωδία. Στους αιώνες που μεσολάβησαν ανάμεσα στην Ιλιάδα και τον πλούτο του Αριστοφάνη, ο Ασκληπιός, αυτός ο τρικαλινός, θνητός ή ημίθιος θεραπευτής, έχει γίνει ένας θεός που λατρεύεται σε ιερά σε όλη την Ελλάδα. Και επίσης να αναλογιστούμε ότι ακόμα και σήμερα, σε αυστηρά ελεγχόμενες κλινικές μελέτες, το ποσοστό επιτυχίας του πλασίμπο, δηλαδή θεραπείων που κανονικά έπρεπε να είναι εντελώς ανενεργές και στηρίζονται απλώς στην ψευδαίσθηση που έχει ο ασθενής ότι λαμβάνει κάποια αγωγή, μπορεί να φτάσει ακόμα και το 30%. Το οποίο δείχνει όχι μόνο τη δύναμη της αυθυποβολής, αλλά και ότι όλες οι αρρώστιες έχουν λίγο πολύ και ένα ψυχολογικό παράγοντα που συχνά η σύγχρονη ιατρική τον αγνοεί. Και να φανταστούμε με πόση τέχνη, με πόση σοφία αυτά τα αρχαία ασκληπία μπορούσαν να μεγιστοποιήσουν το πλασίμπο και να κινητοποιήσουν όλες τις ψυχικές δυνάμεις των ασθενών. Ο γιατρός πρέπει να μπορεί να πει αυτά που έχουν γίνει, να γνωρίζει καλά αυτά που συμβαίνουν τώρα και να προβλέψει αυτά που θα ακολουθήσουν. Πρέπει να τα μελετά όλα αυτά. Και όταν αντιμετωπίζει τις ασθένειες να έχει δύο στόχους. Να κάνει καλό ή να μην βλάψει. Η τέχνη έχει τρία σκέλη. Την ασθένεια, τον ασθενή και τον γιατρό. Ο γιατρός είναι ο υπηρέτης της τέχνης. Ο ασθενής πρέπει να πολεμήσει την ασθένεια μαζί με τον γιατρό. Για τους Ιπποκρατικούς, η φυσική κατάσταση του σώματος είναι η υγεία. Επομένως, η ασθένεια έρχεται όταν διαταράσσεται μια κάποια ισορροπία και ο ρόλος του γιατρού είναι απλώς να βοηθήσει τον ασθενή να επανέλθει σε αυτή την ισορροπία όσο το δυνατόν συντομότερο. Και μπορείς άραγε να βρεις μεγαλύτερη απόδειξη για την κακή και αισχρή κατάσταση της παιδείας σε μια πόλη από το ότι οι καλοί γιατροί και δικαστές είναι απαραίτητοι όχι μόνο για τους χειροτέχνες και τους ταπεινούς, αλλά και για εκείνους που ισχυρίζονται ότι έχουν ανατραφεί ως ελεύθεροι πολίτες. Και να χρειάζονται την ιατρική όχι μόνο για τα τραύματα ή για τις εποχιακές νόσους, αλλά επειδή εξαιτίας της τεμπελιάς και του τρόπου ζωής, για τον οποίο ήδη μιλήσαμε, είναι γεμάτοι αέρια και ρεύματα, σαν έλη, και αναγκάζουν τους ευφιέστατους ασκληπιάδες να εφευρίσκουν όρους όπως καταρροή ή φούσκωμα. Δεν σου φαίνεται άθλιο? Η ενδιαφέρουσα παρατήρηση εδώ είναι ότι η μακροζωία δεν ήταν αυτοσκοπός για τους αρχαίους Έλληνες. Όσο και αν ακούγεται παράξενο, δεν φαίνεται καν να ήταν πολύ ψηλά στη λίστα με τις προτεραιότητές τους. Ο ελληνικός πολιτισμός πάντα ήταν ο πολιτισμός του σφρίγους, της νιώτης, της υγείας. Και από τον Όμηρο και μετά είναι συνεχές μοτίβο σε όλους τους συγγραφείς η αμφισβήτηση του κατά πόσο αξίζει να ζει κανείς μια ζωή που δεν έχει αυτά τα χαρακτηριστικά. Παρεπιπτόντως, αγιουβέρντα σημαίνει η τέχνη της μακροζωίας. Επομένως, ίσως, στον Ινδικό πολιτισμό να μπορεί η εποχή μας να βρει πρότυπα που να ταιριάζουν καλύτερα με τις αναζητήσεις της.